Πάμε στον κύριο Μανώλη Ροδιτάκη, καθηγητής γεωργικής εντομολογίας φαρμακολογίας του ΕΛΜΕΠΑ. Κύριε καθηγητά, την καλησπέρα μας. Καλησπέρα και στους θεατές σας. Να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας. Ένα φαινόμενο το οποίο, όπως είπα και στον πρόλογό μου το καλοκαίρι, έλαβε διαστάσεις ανησυχητικές. Και αναφέρομαι στον πληθυσμό των σφικών σε διάφορες περιοχές της Κρήτης. Θέλω να εστιάσουμε λίγο στην επιστημονική εξήγηση του φαινομένου και κατά πόσο πρέπει να ανησυχούμε. Κοιτάξτε, οι πληθυσμοί των εντόμων το καλοκαίρι αναπτύσσονται σε πολύ μεγάλους πληθυσμούς ορισμένες φορές κάτω από ευνοϊκές συνθήκες. Όμως, στην περίπτωση που αναφέρεστε, δεν είμαι απόλυτα σίγουρος τι ακριβώς έχει συμβεί. Φαίνεται να είναι ίσως παραπάνω από το συνηθισμένο αυτό το φαινόμενο. Οι αναφορές που έχω είναι ότι υπάρχουν και σε άλλα χωριά της περιοχής, δεν ξέρω αν επιβεβαιώνεται αυτό, είναι μόνο μαρτυρίες και δεν υπάρχει καταγραφή αυτή τη στιγμή. Οπότε η άποψή μας επί του θέματος είναι ότι θα πρέπει πρώτα απ' όλα να γίνει μια καταγραφή, να δούμε ποιες περιοχές έχουν θέμα. Δεύτερο, να δούμε ποια είδη εντόμων προκαλούν αυτή την όχληση, αν είναι ένα ή είναι διαφορετικά σε κάθε περιοχή. Και όταν έχουμε αυτές τις πληροφορίες σε συνεργασία με τους αρμόδιους φορείς στην περιοχή, θα μπορούμε να καταλήξουμε και σε ένα πιθανό σχέδιο αντιμετώπισης. Αναφορικά με την εικόνα που έχετε κατά την περίοδο του καλοκαιριού και να εστιάσουμε στις φύκες που πάνω κάτω όλοι γνωρίζουμε, ο πληθυσμό τους ήταν αυξημένος. Κοιτάξτε, εγώ προσωπική εμπειρία από τις περιοχές αυτές δεν έχω. Μόνο μαρτυρίες, όπως σας είχα, έχω. Ναι, ναι. Οι οποίες μαρτυρίες ήταν ότι οι πληθυσμοί ήταν και τα προηγούμενα χρόνια κάπως αυξημένοι, αλλά ειδικά φέτος ήταν πάρα πολύ αυξημένοι. Αυτό όμως, όπως σας είπα, πρέπει να επιβεβαιωθεί. Μάλιστα. Πρέπει να καταγραφεί και μετά, βάσει αυτών των καταγραφών, θα μπορούσαμε να σχεδιάσουμε πιθανές ενέργειες. Πάντως, κύριε καθηγητά, διαπιστώνουμε, σύμφωνα με τις μαρτυρίες που λέτε κι εσείς, ότι δεν μπορεί να υπάρξει μια αρμονική συμβίωση μεταξύ των πληθυσμών αυτών και των κατοίκων. Δηλαδή, σε άλλες περιπτώσεις βλέπουμε ότι η φύση κάπως έτσι μπορεί και οι άνθρωποι να προσαρμοστούν και να αλληλεπιδράσουν. Λέμε, σε αυτή την περίπτωση ακριβώς, Εύη, είναι αδύνατο. Δηλαδή, οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν καθημερινό πρόβλημα σε πολύ απλά πράγματα. Λέμε, κύριε καθηγητά, καμιά φορά ότι η φύση εκδικείται τον άνθρωπο. Δεν ξέρω βέβαια αν ο ανθρώπινος παράγοντας έχει παίξει ρόλο σε αυτή την αύξηση του πληθυσμού ή αν έχει να κάνει καθαρά με κλιματολογικές συνθήκες. Δεν θα το έβαζα στη φάση της εκδίκησης, έτσι να το ξεκαθαρίσουμε. Είμαστε εδώ, θα προσπαθήσουμε να το δούμε το θέμα. Επειδή αφορά μια πολύ μεγάλη έκταση, όπως καταλαβαίνω, πιθανότατα μεμονωμένες ενέργειες από τους ανθρώπους εκεί, τους δημότες, να μην είναι επαρκές αμέτρο, οπότε ίσως απαιτηθεί να γίνει μια πιο οριζόντια προσπάθεια ελέγχου του προβλήματος σε σημεία κομβικά, σε σημεία τα οποία θα πρέπει να είναι ίσως πιο εκτατικά και έτσι να βρεθεί μια λύση σε βάθος χρόνου. Τι θα συμβουλεύατε, κύριε καθηγητά, τους ανθρώπους, γιατί φαντάζομαι ότι αυτός ο προγραμματισμός και η μελέτη θα πάρει ένα εύλογο χρονικό διάστημα. Πώς θα μπορούσαν σήμερα, αύριο, μέχρι το τέλος εβδομάδας και μέχρι να μπει σε ένα ρυθμό αυτή η μελέτη, να συμβιώσουν και με τους πληθυσμούς των σφικών από τη μία και να μην δημιουργήσουν και πρόβλημα βέβαια από την άλλη. Και από την άλλη οι κίνδυνοι βέβαια που ελοχεύουν σε αυτή τη συνύπαρξη με τον άνθρωπο. Σωστά. Κοιτάξτε, μια ήπια λύση που υπάρχει για αυτά τα προβλήματα είναι η χρήση δολωμάτων, τα οποία είναι ακίνδυνα για οποιοδήποτε άλλο οργανισμό, ειδικά είναι καλά προστατευμένα. Και μόνο οι σφίκες θα εκτεθούν σε ουσίες οι οποίες θα μπορεί να είναι θανατηφόρες και να ελεγχθεί ο πληθυσμός. Μπορούσαν επίσης να ελεγχθούν σε σύντομα και λύσεις που να μην περιέχουν τοξικά σκευάσματα, αλλά και αυτό θέλει μια προσοχή και μια μελέτη για να γίνει. Οπότε σε αυτή τη φάση και καθώς επέρχεται και η περίοδος του χειμώνα, όπου τα φαινόμενα αυτά συνήθως υποχωρούν, θεωρώ ότι με μια σχετική ευκολία θα μπορέσει να ελεγχθεί το φαινόμενο.
Μάλιστα. Οπότε είναι κάτι. Εσείς έχετε ένα χρονικό προσδιορισμό μέχρι πότε, δηλαδή πόσο μπορεί να πάρει όλη αυτή η μελέτη για αν να. Αν υπάρχει χρονοδιάγραμμα γενικά. Για να μπει κάτι σε εφαρμογή δηλαδή, πρακτικά να το δούμε. Θα απαιτηθεί να υπάρξει μια συνεργασία με τους φορείς, με τους τοπική αυτοδιοίκηση, οι οποία θα μπορούσαν να συντονίσουν ένα τέτοιο έργο, το οποίο θα απαλλάξει ίσως τους δημότες από το πρόβλημα που υφίσταται αυτή τη στιγμή. Αυτό μπορεί να είναι κάτι το οποίο θα γίνει, θεωρώ, όπως είπατε, με κάποιο ορίζοντα. Και ειδικά έχοντας υπόψη ότι επέρχεται ο χειμώνας, θα ίσως θα πρέπει να μελετηθεί νωρίς, έτσι ώστε να μην επιτραπεί ξανά να αυξηθούν οι πληθυσμοί σε τέτοια επίπεδα την επόμενη σεζόν. Μάλιστα, μάλιστα. Κύριε καθηγητά, να σας ευχαριστήσω πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ για το σας ευχαριστώ θερμά, δική μας η χαρά.